Το έργο στοχεύει στην τυποποίηση των ακαδημαϊκών και διοικητικών διαδικασιών ποιότητας του Ιδρύματος και την ενσωμάτωση βέλτιστων πρακτικών ποιότητας. Στη βελτίωση της διαδικασίας λήψης αποφάσεων για την παροχή ποιοτικών προγραμμάτων σπουδών, λαμβάνοντας υπόψη τα δεδομένα ποιότητας των προγραμμάτων σπουδών του Ιδρύματος. Στην ενίσχυση της κουλτούρας ποιότητας στο διοικητικό και ακαδημαϊκό προσωπικό, καθώς επίσης και στη φοιτητική κοινότητα μέσω δράσεων εκπαίδευσης. Και τέλος, στην ενίσχυση των πληροφοριακών υποδομών του Ιδρύματος και αυτοματοποίηση των διαδικασιών επικοινωνίας των πληροφοριακών συστημάτων του Ιωνίου Πανεπιστημίου με το ολοκληρωμένο πληροφοριακό εθνικό σύστημα ποιότητας της Εθνικής Αρχής Ανώτατης Εκπαίδευσης. Στο πλαίσιο των δράσεων του ψηφιακού μετασχηματισμού, πραγματοποιήθηκαν επέκταση του ολοκληρωμένου πληροφοριακού συστήματος της Μονάδας Διασφάλισης Ποιότητας του Ιωνίου Πανεπιστημίου με ψηφιακές υπηρεσίες υποστήριξης της διαδικασίας συλλογής των δεδομένων ποιότητας από τις ακαδημαϊκές μονάδες και τις διοικητικές υπηρεσίες του Ιωνίου Πανεπιστημίου. Ολοκλήρωση εσωτερικών πληροφοριακών συστημάτων Ιδρύματος, φοιτητολογίου και διαχείρισης προσωπικού με το ολοκληρωμένο πληροφοριακό σύστημα της Μονάδας Διασφάλισης Ποιότητας του Ιωνίου Πανεπιστημίου. Ανάπτυξη διαλειτουργικών πληροφοριακών συστημάτων για την αυτοματοποιημένη αποστολή των δεδομένων ποιότητας στο ολοκληρωμένο πληροφοριακό εθνικό σύστημα ποιότητας της Εθνικής Αρχής Ανώτατης Εκπαίδευσης και βελτίωση του επίπεδου πληρότητας και αξιοπιστίας των δεδομένων ποιότητας του Ιδρύματος για όλες τις ακαδημαϊκές και διοικητικές μονάδες. Στο πλαίσιο της αναδιοργάνωσης του εσωτερικού συστήματος διασφάλισης ποιότητας, πραγματοποιήθηκαν η αποτίμηση διαδικασιών ποιότητας και η αναγνώριση διαδικασιών με περιθώρια βελτίωσης, η καταγραφή βέλτιστων πρακτικών διασφάλισης ποιότητας σε ακαδημαϊκές μονάδες, η ενσωμάτωση στο εσωτερικό σύστημα διασφάλισης ποιότητας νέων διαδικασιών που άπτονται με τον σχεδιασμό, την έγκριση και την αναθεώρηση των προγραμμάτων σπουδών, τη διαχείριση παραπώνων και τη θέσπιση στόχων ποιότητας, και η μοντελοποίηση της ροής νέων διαδικασιών, η αναγνώριση εμπλεκόμενων και η συσχέτιση με υφιστάμενες διαδικασίες του εσωτερικού συστήματος διασφάλισης της ποιότητας. Στο πλαίσιο των δράσεων της εκπαίδευσης, πραγματοποιήθηκε η διεξαγωγή εκπαιδευτικών εργαστηρίων σε θέματα διοίκησης και διαδικασιών ποιότητας στην ακαδημαϊκή κοινότητα, την φοιτητική κοινότητα και το διοικητικό προσωπικό μέσω σύγχρονων εργαλείων τηλεκπαίδευσης, η συλλογή των αντιλήψεων και τρόπων βελτίωσης των διαδικασιών ποιότητας βάσει ανατροφοδότησης από τις ομάδες εκπαιδευόμενων και η ανάπτυξη και ενίσχυση κουλτούρας ποιότητας στις ομάδες στόχου της εκπαιδευτικής διαδικασίας. Επιπλέον, το έργο της Μονάδας Διασφάλισης Ποιότητας του Ιωνίου Πανεπιστημίου συμβάλλει στην τεχνική και οργανωτική υποστήριξη των διαδικασιών πιστοποίησης των προγραμμάτων σπουδών του Ιδρύματος, με την διεξαγωγή άνω των 30 συναντήσεων εργασίας με μέλη της Ομάδας Εσωτερικής Αξιολόγησης και μέλη ΔΕΠ των ακαδημαϊκών τμήματων, με την πραγματοποίηση ενημερωτικών εκδηλώσεων σε μέλη της Ομάδας Εσωτερικής Αξιολόγησης και διευθυντές προγραμμάτων μεταπτυχιακών σπουδών αναφορικά με θέματα πιστοποίησης και με την επιτυχή ολοκλήρωση πιστοποίησης 7 προπτυχιακών προγραμμάτων σπουδών. Στη συνεχή διαχείριση και επέκταση των πληροφοριακών υπηρεσιών του ολοκληρωμένου πληροφοριακού συστήματος της Μονάδας Διασφάλισης Ποιότητας του Ιωνίου Πανεπιστημίου για την αποτελεσματικότερη παρακολούθηση της ποιότητας. Και στην τεχνική και οργανωτική υποστήριξη ακαδημαϊκής φοιτητικής κοινότητας και του διοικητικού προσωπικού κατά την επικοινωνία και εφαρμογή των διαδικασιών ποιότητας του εσωτερικού συστήματος διασφάλισης της ποιότητας. Το έργο υλοποιείται στο πλαίσιο του επιχειρησιακού προγράμματος Ανάπτυξη Ανθρώπινου Δυναμικού, Εκπαίδευση και Διαβίου Μάθηση 2014-2020 και συγχρηματοδοτείται από το Ευρωπαϊκό Κοινωνικό Ταμείο και Εθνικούς Πόρους.